ιστορία παιδική, μια ιστορία διαφορετική. Μύθι, αρχίζει παραμύθι, μύθι, αρχίζει παραμύθι. Όλους μας μαζί, όλοι ετοιμαστείτε, σε ένα ταξίδι μαγικό, απόψε να βρεθείτε. Είμαστε τα άλατα του δάσους, κάθε Χριστούγεννα παντού σκορπάνε ομορφιά, γεμάτα φορτωμένα χιόνια, είναι τα πράσινα μας κλαδιά. Το δάσος είναι το δικό μας σπίτι, ζούμε όλοι μαζί εδώ, στις φύσεις στη γαλήνη. Κι αν έρχονται Χριστούγεννα και γιορτάζει όλη η φύση, εδώ στο δάσος έχει φωλιές η θλίψη. Εδώ ανάμεσα μαζί ένας ξυλοκόπος, κάθε μικρό δέντρακι είναι δικός του στόχος. Και όταν πλησιάζουν γιορτές, ένα-ένα μας κόβει. Κανένα δέντρο, κανένα φυτό δεν αφήνει να προκόβει. Κι έτσι ανησυχούμε, τεμός μας κόψει, για να στολιστούμε κάπου που μας παραδώσει. Ποιος άραγε μπορεί τη γνώμη να αλλάξει και ούτε ένα δεντράκι να μην ξαναπειράξει. Δεν θέλουμε να ζήσουμε μέσα σε σαλόνια. Η ζωή μας είναι εδώ, στο κρύο και στα χιόνια. Αφήστε μας ελεύθερους να ζήσουμε και το οξυγόνο μας παντού να το σκορπίσουμε. Ποιος θα μας βοηθήσει το ξυλοκόπο θα τον ανακαλύψει. Τη χρησιμότητά μας θα του εξηγήσει. Ο ξυλοκόπος ζάχος είναι Χριστούγεννα, είναι χαρά. Μα κάπου ζει μάνα για χρόνια πολλά. Εγώ θα τον πείσω να αλλάξει δουλειά και στη φύση να μην κάνει ποτέ ζημιά. Μικρή
δάσος ψάχνουμε το ξυλοκόπο όλη μέρα. Μόνο κρύβεται, σας παρακαλώ, πρέπει αμέσως να το βρω. Αυτά τα Χριστούγεννα σας μην κουμπούνε έλατα, αυτά τα Χριστούγεννα σας είναι απλά. Από τη φύση μη στερήσουμε, ό,τι πολύτιμο εκείνη γεννά. Πού να είναι κρυμμένος ο ξυλοκόπος, που κάθε Χριστούγεννα δέντρα πουλά, τα μανιτάρια του δάσους ίσως ξέρουν. Ας τα ρωτήσουμε τώρα κι αυτά, ας κάνουμε μια ευχή, ο Τζάχος ο ξυλοκόπος να βρεθεί σε μια στιγμή. Και θα μπερδέψουμε πολύ όσους ψάχνουν να το βρουν. Τάρι, τάρι, καλό μου μανιτάρι, πες μου πού βρίσκεται ο Ζάχος, το ξυλοκόπο το καμάρι, κάνε μου αυτή τη χάρη. Μα όχι, μαν είναι ο κόπος είναι εκεί περνάτος. Χιονώνει φάδες, δρόσερες χιονόνεράδες, έστησαν εθέριο χορό γύρω από το δέντρο το ψηλό. Νερέδος στολισμένες με υφαμιά σημιά, όμοιες ελιφούλες φερμένες απ' το φάνες χιονόνεράδες, έστησαν νυχτερινό χορό γύρω από το αστέρι το θαμπό. Με ανεμοστροφές, αέρες βουηχτές και ανεμοβουτιές, αεροφυσιτές. Με ανεμοστροφές, αέρες Καθίσανε τα σύννεφα ψηλά στον ουρανό, γρήγορα να έρθουμε κοντά στο εδώ. Και έτσι στο δάσος θα σας μιλήσουμε. Τον κύριο Ξυλοκόπο μαζί να τον πείσουμε. Για το καλά του δάσου όλοι να του μιλήσουμε. Το δάσος έχει μία κρυψώνα μυστική.
όλα θα σας οδηγήσουμε. Μην μας ρωτήσετε πώς, δείτε μόνο τον ωραίο μας χώρο. Κορίτσια και άντρες, στις μεραγροσκουφίτσες δίπλα. Κορίτσια στις μεραγροσκουφίτσες. Ξυλοκόπος πολύ τρομερός. Δεν μ' αρέσουν οι γιορτές. Στο δάσος δεν θέλω να ακούω φωνές. Με το τσεκούρι μου τα δέντρα κόβω. Ξύλα τα κάνω και τα πουλώ. Δεν τα στολίζω ποτέ τις γιορτές. Δεν ήταν σπουδαία για μένα ποτέ. Μισώ τις γιορτές, μισώ το χώρο. Μισώ και τα δώρα και το πράσινο. Μισώ τις καμπάνες που τυπούν δυνατά. Τα κάλετε που ακούω να λένε τα παιδιά. Τι θέλετε σπίτι μου, εγώ δεν γνωρίζω. Φύγετε αμέσως, άλλες από εδώ. Λατρεύουμε τη δαδοέ, όμως κάτι χαλάει απόψε τη χαρά. Τα δέντρα δεν γιορτάζουν, δεν είναι στολισμένα, όλα είναι παγωμένα. Λέω να ξεκινήσουμε τα δέντρα να στολίσουμε και του ξυλοκόπου του σεκούι θα δούμε και θα κρύψουμε. Εμείς το ξυλοκόπο σίγουρα θα το πείσουμε και αν δεν μας καταλάβει θα τον απειλήσουμε. Το σπίτι του θα μείνουμε για όλη τη χρονιά, από εμάς τα γλιτώσει έτσι εύκολα παιδιά. Εμπρός, αρχίζουμε διά και έχουμε κέφια πολλά. Πάμε σε αυτούς αγαπάμε και την παρέα σου όλοι ζητάνε. Έχεις στολίσει ποτέ σου λατάκι, έχεις δοκιμάσει ποτέ σου μελομακαρονάκι, πήρες ποτέ σου δωράκι, σου τύχες ποτέ στο φλουράκι. Γι' αυτό σου λέμε, έλα μαζί μας αυτές τις γιορτές, μόνο στους κανόνες δεν έζησε ποτέ.
γίνω το πυλοκόπο, θα κάνω άνθρωπο καλό. Με ασημή φως θα το στολίσω, για τα Χριστούγεννα θα του μιλήσω και να αλλάξει η ζωή θα το πεις. Θέλω μαζί σας να ζήσω χαρές, να διασκεδάσω αυτές τις γιορτές. Θα πάω στους νάνους δώρα να ψάξουμε για όλα τα παιδιά. Σιγά σιγά σπάω στη νέα τη χρονιά. Είναι ένα ματάκια σπουδαία, τα πιο χρήσιμα, τα πιο ξεχωριστά. Η γη μας που την αγαπάμε, όλοι πρέπει να τη βοηθήσουμε.
χάρη. Με νέα δέντρα και φυτά πρέπει να στολίσουμε παιδιά. Μια αρρωστοδοτητής και άλλη την αποφυλώσεις. Λίγο από δεν τα χτυπά, με αρρωστάσιο να μοιράζει χάρη στα παιδιά. Ξεκίνα λοιπόν κι άνεις βουκιά. Βάζεις τα κέρια σε αυτά τα κουκιά. Φόρεσε ρούχα χρωματιστά και ρίχνεις στον πρόσωπο να φανεί καλά. Είναι ωραία αυτή η βουκιά, το παίζει την αφικλαπαστιά. Δουλεύουμε με κέφι πολύ. Το μεγάλο τώρα να ετοιμάσουμε, γρήγορα παντού να μοιραστεί. Ο Άγιος Βασίλης έρχεται, ετοιμάστε το στο έκυθρο και φορτωθεί. Χρήστο, το δώρο σου πάρετε. Απόψε θα με βοηθήσουν το δώρο να σκορπίσουν. Βασίλισσες της φύσης σε κάθε γωνιά Ανατολής και Δύσης θα ταξιδέψουμε πολύ μακριά με τα μικρά μας τα φτερά θα μοιράσουμε δώρα διαφορετικά. Σας δίνουμε μια συμβουλή και σας ζητάμε προσοχή. Καθένα στο περιβάλλον του, αν το εκτιμήσει, μια ζωή και όμορφη θα ζεις.
Σε όλη τη γη θα ομορφύνει όλη η φύση. Αυτό είναι το δώρο για αυτή τη χρονιά. Σε όλη τη φύση να μην βλέπω καμένα. Δέντρα και δάση και σπίτια παντού. Όλος ο κόσμος θα βρει τη χαρά του. Το περιβάλλον θα αλλάξει παντού. Ας ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι και έτσι ας τελειώσει αυτό το παραμύθι. Στο δικό μας